Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, παιδιά, σήμερα. Θα πάω να κάνω κάτι που έλεγα ότι δεν θα κάνω ποτέ, γιατί εφοβούμουν. Αλλά μόλις μου είπε ο γιατρός μου για την καινούργια μέθοδο, έκλεισα ραντεβού και πάω να το κάνω και θα σας πάρω μαζί μου να δείτε τι ακριβώς θα κάνω. We are here! Καλημέρα, Δόκτωρ! Καλημέρα. Λοιπόν, ο γιατρός μου είναι ο Λεωνίδας Σωτηρίου και θα μας Καλημέρα. πει με λίγα λόγια τι θα κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, δεν ήταν δύσκολο να την πείσουμε. Ήθελε το πάντα, λέει. Σήμερα θα κάνουμε το μία. Λοιπόν, είστε έτοιμες να δούμε το procedure με τη Δέσποινα? Βεβαίως, ναι, να μας πεις λίγο τι είναι το μία. Το μία είναι η νέα μέθοδος αξιτικής στήθους, ελάχιστα επεμβατική, με τοπική αναισθησία, και σε 1-2 ώρες από τώρα θα δείτε τη Δέσποινα αλλιώτικη. Και έτοιμη για δράση μετά. Δηλαδή... Νομίζω πάντα είναι έτοιμη για δράση. Έτοιμη για χειρουργείο. Let's go. Μία team, are we ready? Yes, let's go! Και το μαλλί τώρα, γκράντε. Περίμενε καλό το μαλλί. Πολλά ωραία. Απ' όλα μετά το χειρουργείο είναι το μαλλί. Μπράβο, έτσι το. Τελειώσα, ήρθα στο δωμάτιο. Δεν κατάλαβα τίποτε. Το team στο χειρουργείο απεχτών ουλί τέλει και περιμένω να μου φέρουν σε λίγο breakfast. Ενώ ότι το πρώτο πράγμα που ζήτησαν καφές. Αλλά δείτε δωμάτιο, ρε φίλε. Θέλω να μείνω 2-3 μέρες να ησυχάσω, έτσι. Καλύτερα και από εξοχείο, ρε φίλε. Wow. I like it. Breakfast time. Παραπάνω από 5 αστέρο ξενοδοχείο. Όχι, άρεσε μου. Πολλά ωραία. Και το view. Δεν τέλεια. Γιατρέ, είμαστε 1 ώρα μετά το χειρουργείο. Πώς νιώθεις? Νιώθω τέλεια. Δεν έχω καθόλου πόνο. Κινούνται όλα. Ήταν πραγματικά... Είναι όπως σου τα είπα. Ναι. Είναι όλα τέλεια. Okay. Άρα είσαι έτοιμη να πας σπίτι. Για να μείνω ακόμα λίγο. Νομίζω θέλουν το δωμάτιο, γιατί το Αμέρικα είναι λίγο busy σήμερα. Μα να πω πάλι να μαϊρεύκω και να καθαρίζω. Να σου δώσω άδεια που το σύζυγο 1 μήνα να Να παίζω το γεώ, το φλίσκι πιάτα. Γιατρέ, με ευχαριστώ πάρα πολλά. Ήταν η πιο τέλεια εμπειρία ever. Έγινε. Θα σε δω τη Δευτέρα. Thank you. Να είσαι καλά. Ήρθα σπίτι, είμαι μια χαρά, ούτε πως συμβαίνει κάτι. Και εννοείται μαϊρύψα να έρθουν και τα παιδάκια μου να φάμε. Perfect.